Ου, 3D! Εκεί πρέπει να το δεις αυτό! Wow, μην το κάνεις αυτό! Γιατί? Επειδή με φοβίζει! Όχι, εννοούσα γιατί πρέπει να το δω! Wow, 3D! Μέχρι στιγμής έχουμε μάθει 4 τρόπους για να λύνουμε γραμμικά συστήματα με 2 μεταβλητές. Στο προηγούμενο πρόγραμμα βρήκαμε το κλειδί για να λύνουμε γραμμικά συστήματα 3 εξισώσεων με 3 μεταβλητές, δουλεύοντας 2 εξισώσεις κάθε φορά. Αφαιρώντας την εξίσωση 2 από την εξίσωση 1, μπορούμε να απαλείψουμε τους όρους του ψ και να πάρουμε μια καινούργια εξίσωση με 2 μεταβλητές. Αν απαλείψουμε την ίδια μεταβλητή ψ από ένα άλλο ζευγάρι εξισώσεων, προσθέτοντας τις εξισώσεις 2 και 3, θα βγάλουμε ένα γραμμικό σύστημα 2 εξισώσεων με τις ίδιες 2 μεταβλητές. Αν πολλαπλασιάσουμε την εξίσωση 4 με το 8, δημιουργούμε μια νέα εξίσωση με μείον 8χ. Προσθέτοντας τις εξισώσεις 5 και 6, έχουμε μια καινούργια εξίσωση με μία μόνο μεταβλητή. Γρήγορα βρίσκουμε ότι ζ ίσον 2. Και αν αντικαταστήσουμε στην εξίσωση 4 το ζ με το 2, βρίσκουμε χ ίσον 4. Μπορούμε τώρα να αντικαταστήσουμε αυτές τις δύο τιμές πάνω σε οποιαδήποτε από τις αρχικές εξισώσεις. Και έτσι έχουμε ψ ίσον μείον 3. Άρα η λύση σε αυτό το σύστημα είναι χ ίσον 4, ψ ίσον μείον 3, ζ ίσον 2 και ονομάζεται διατεταγμένη τριάδα. Όπου ο πρώτος αριθμός αντιστοιχεί στην τιμή του χ, ο δεύτερος είναι η τιμή του ψ και ο τρίτος η τιμή του ζ. Όταν ενώσαμε ένα διατεταγμένο ζευγάρι, χρησιμοποιήσαμε ένα καρτεσιανό επίπεδο, ένα σύστημα συντεταγμένων με δύο διαστάσεις. Γνωρίζουμε ότι για να βρούμε το σημείο που αντιστοιχεί στο διατεταγμένο ζευγάρι, ξεκινάμε από την αρχή των αξώνων και μετράμε κατά μήκος το άξονα χ ως το 4. Και για να βρούμε το ψ, μετράμε παράλληλα στον άξονα των ψ ως το μείον 3. Και να το σημείο 4 μείον 3. Τώρα μία διατεταγμένη τριάδα προσθέτει μία τρίτη διάσταση, εισάγοντας ένα καινούριο άξονα ζ. Τι κάνει αυτός? Απλά επεκτείνει το σύστημα των συντεταγμένων χ και ψ σε τρεις διαστάσεις. Θα απλοποιήσουμε αυτό το διάγραμμα αφήνοντας όλες αυτές τις γραμμές και θα χρησιμοποιήσουμε μόνο αυτούς τους τρεις άξονες στα σημεία που χρειαζόμαστε. Τώρα για αυτή τη διατεταγμένη τριάδα η συντεταγμένη χ είναι ίδια, όπως και η συντεταγμένη ψ. Αλλά η θέση του σημείου τώρα βρίσκεται μετρώντας παράλληλα στον άξονα ζ ως το 2. Θα το ονομάσουμε σημείο α. Τώρα, αν ενώσουμε άλλη μία διατεταγμένη τριάδα, χ ίσον 2, ψ ίσον 1 και ζ ίσον μείον 3, ας ονομάσουμε αυτό το σημείο β. Τα σημεία α και β καθορίζουν τη γραμμή στον τρισδιάστατο χώρο. Όταν κάναμε τη γραφική παράσταση δύο γραμμών πάνω σε ένα καρτεσιανό επίπεδο, βρήκαμε ότι μπορεί να είναι παράλληλες ή μοιράζονταν τα ίδια σημεία και ταυτίζονταν ή τέμνονταν σε κάποιο σημείο. Ωστόσο στο χώρο, δύο γραμμές μπορεί να ταυτίζονται ή να είναι παράλληλες.
Ή θα μπορούσαν επίσης να τέμνονται σε ένα σημείο. Ή μπορεί να μην είναι παράλληλες και ωστόσο να μην τέμνονται. Όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, ονομάζονται ασύμβατες ευθείες. Να μια γραμμική εξίσωση με 3 μεταβλητές. Αν επρόκειτο να σχεδιάσουμε τη γραφική παράσταση αυτής της εξίσωσης, θα έπρεπε πρώτα να βρούμε κάποια σημεία που να τέμνονται. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό βρίσκοντας διατεταγμένες τριάδες και βάζοντάς τες στη σειρά σε ένα πίνακα τιμών. Αν δώσουμε στο χ την τιμή 1 και στο ψ την τιμή 1 επίσης, τότε βρίσκουμε ότι ζ ίσον -2. Η διατεταγμένη τριάδα 1, 1, -2 είναι ένα σημείο πάνω στη γραφική παράσταση. Αν έπρεπε να βρούμε περισσότερες από αυτές τις διατεταγμένες τριάδες και να τις βάλουμε στο σύστημα των αξώνων, θα αρχίσουμε να βλέπουμε ένα σχέδιο. Αν συνεχίσουμε να προσθέτουμε σημεία, θα δούμε ότι όλες βρίσκονται σε μία επίπεδη επιφάνεια ή σε ένα επίπεδο. Επειδή υπάρχει ένας άπειρος αριθμός διατεταγμένων τριάδων που θα ικανοποιούν αυτή την εξίσωση, μπορούμε να επεκτείνουμε το χώρο μέχρι εκεί που θέλουμε ή απλώς να χρησιμοποιήσουμε ένα πιο εφαρμόσιμο τμήμα. Άρα αυτό το επίπεδο στην πραγματικότητα αναπαριστά αυτή την εξίσωση σε τρισδιάστατο χώρο. Μπορούμε να βρούμε τη θέση του επίπεδου πιο εύκολα βρίσκοντας απλώς τα σημεία τομής των χ, ψ και ζ. Αν δώσουμε στον ψ και τον ζ την τιμή του μηδενός, βρίσκουμε ότι χ ίσον 1. Τώρα βάζουμε τους χ και ζ ίσους με το 0 και βρίσκουμε ότι ψ ίσον 2. Και αν ο χ και ο ψ είναι 0, τότε ζ ίσον 4. Με αυτές τις διατεταγμένες τριάδες μπορούμε να εντοπίσουμε 3 σημεία. Και ενώνοντάς τα βρίσκουμε τη θέση του επίπεδου. Ας επεκτείνουμε αυτό το επίπεδο και ας εισάγουμε ένα άλλο. Προσέξτε ότι τέμνονται κατά μία ευθεία. Όταν προσθέσουμε ένα τρίτο επίπεδο, θα τέμνει αυτή την ευθεία σε ένα μοναδικό σημείο. Επομένως, όταν λύνουμε ένα σύστημα 3 γραμμικών εξισώσεων με 3 μεταβλητές, στην πραγματικότητα βρίσκουμε το σημείο τομής 3 επιπέδων. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι για τις θέσεις που μπορούν να πάρουν 3 επίπεδα. Για παράδειγμα, αν το τρίτο επίπεδο είναι παράλληλο στην ευθεία τομής, δεν υπάρχει καμία λύση. Ωστόσο, αν το τρίτο επίπεδο τέμνει τα άλλα 2 με αυτόν τον τρόπο, τότε η λύση θα ήταν όλα τα σημεία πάνω στη γραμμή. Βέβαια, αν 2 από τα επίπεδα είναι παράλληλα ή και τα 3 επίπεδα είναι παράλληλα, τότε τα επίπεδα δεν τέμνονται σε ένα μοναδικό σημείο, που σημαίνει ότι δεν υπάρχει καμία λύση. Ωραία, νομίζω ότι το πιάσες. Αλήθεια? Και πάνω στην ώρα επίσης. Προσπάθησε να παραμείνει στην πορεία αυτή τη φορά, Λένη. Τεχνική επεξεργασία Studio SPK Video Film Television.